Καλή σας μέρα. Καλημέρα σε όλες και όλους εσάς που παρακολουθείτε αυτά τα βίντεο γιατί μαθαίνετε ελληνικά. Είμαι η Μάρθα και στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για γραμματική. Θα δούμε υποθετικές προτάσεις. Όταν λέω υπόθεση, αμέσως σκέφτομαι μία μικρή λέξη που ξεκινάει συνήθως τις υποθετικές προτάσεις και αυτή η λέξη είναι το αν. Η πιο συνήθις μορφή υποθετικών προτάσεων είναι αυτές που είναι πιθανόν να συμβούν. Λέω ας πούμε, αν διαβάσω θα γράψω καλά στις εξετάσεις. Ή να συμβαίνουν συνεχώς, αν διαβάζεις θα γράφεις καλά στις εξετάσεις. Όμως σήμερα δεν θα ασχοληθούμε με αυτή την μορφή προτάσεων, υποθετικών προτάσεων, αλλά θα δούμε την χρήση του παρατατικού σε αυτές τις προτάσεις και τι σημαίνει αυτό, τι δείχνουμε, τι εκφράζουμε χρησιμοποιώντας τον παρατατικό σε μία υποθετική πρόταση. Αν σας ενδιαφέρει αυτό μπορείτε να μείνετε μαζί μου. Σας έχω ετοιμάσει μία πολύ ωραία βόλτα στον ανθισμένο κάμπο της Ημαθίας, της Βέρειας. Πάμε μαζί. Έχω βάλει κάτω στην περιγραφή του βίντεο τον σύνδεσμο για ένα τραγούδι του Πλιάτσικα που λέει «Αν θα μπορούσα τον κόσμο να άλλαζα, θα ξαναέβαφα γαλάζια τη θάλασσα». Μπορούσα, έβαφα είναι παρατατικός. Ο παρατατικός είναι ο χρόνος που μιλάει για κάτι που κατ' επανάληψη, δηλαδή πολλές φορές γινόταν στο παρελθόν ή που η πράξη αυτή που περιγράφει το ρήμα είχε μία διάρκεια στο παρελθόν. Οπότε λέω έβαφα όλο το απόγευμα χτες τα κάγκελα του σπιτιού. Είναι άνοιξη, είναι συνηθισμένο στην Ελλάδα να κάνει κανείς τέτοιες δουλειές. Ή παλιά έβαφα τα κάγκελα του σπιτιού κάθε καλοκαίρι. Τώρα το κάνω την άνοιξη, γιατί το καλοκαίρι έχει πολύ ζέστη. Παράδειγμα. Παρατατικός λοιπόν. Όταν λέει ο Πλιάτσικας, αν θα μπορούσα τον κόσμο να άλλαζα, θα ξαναέβαφα γαλάζια τη θάλασσα. Τι εννοεί άραγε? Σημαίνει μάλλον ότι δεν έχει αυτή τη δυνατότητα. Δηλαδή είναι κάτι που είναι αδύνατο να συμβεί στο μέλλον. Αν μπορούσα θα έβαφα, αλλά δεν μπορώ να το κάνω. Και εγώ μπορώ να του απαντήσω. Αν ήθελες να βάψεις τη θάλασσα, θα μπορούσες να το κάνεις. Αυτό μπορεί να σημαίνει ότι εγώ δεν πιστεύω ότι θέλεις πραγματικά. Οπότε θεωρώ ότι αν ήθελες, δεν θέλεις όμως, θα μπορούσες. Τότε θα μπορούσες. Άρα πάλι μιλάω για κάτι που δεν μπορεί να γίνει γιατί καταλαβαίνω ότι δεν θέλεις. Όμως αυτό που λέω εγώ θα μπορούσε να σημαίνει επίσης ότι απλά αυτό δεν έγινε. Αν ήθελες χτες να πάμε βόλτα, θα τηλεφωνούσες και θα κανονίζαμε και θα πηγαίναμε βόλτα. Αλλά δεν ήθελες και δεν τηλεφώνησες, δεν κανονίσαμε και δεν πήγαμε. Οπότε έχουμε μία περίπτωση, κάτι που είναι αδύνατο να γίνει στο μέλλον
ή κάτι που δεν έγινε στο παρελθόν αυτό. Όμως, λέγοντας αν ήθελες θα μπορούσες να βάψεις τη θάλασσα, μπορεί επίσης να σημαίνει ότι εγώ έμεσα σε προτρέπω να το κάνεις αυτό. Αν ήθελες να το κάνεις θα μπορούσες. Έλα, κάντο, μπορείς, κάντο, αρκεί να το θελήσεις. Πολλά διαφορετικά πράγματα, έτσι. Λέω, αν ήθελες εσύ να λύσεις το πρόβλημα, θα το έλυνες. Αυτό σημαίνει, λοιπόν, σύμφωνα με όσα έχω πει ήδη, είτε ότι δεν έλυσες το πρόβλημα γιατί δεν ήθελες. Άρα είναι κάτι που αφορά το παρελθόν και το παρελθόν ως γνωστόν δεν αλλάζει. Μπορεί να σημαίνει κάτι που είναι απίθανο στο μέλλον. Ξέρω ότι δεν θέλεις να λύσεις το πρόβλημα. Και λέω ότι αν ήθελες θα το έλυνες, αλλά ξέρω ότι δεν θέλεις, οπότε δεν θα το λύσεις. Κάτι που είναι πιθανό όμως στο μέλλον. Και εγώ σε προτρέπω να το κάνεις, σου το ζητάω έμεσα. Αν ήθελες να λύσεις το πρόβλημα, θα το έλυνες. Έλα, κάντο, μπορείς να το κάνεις. Αρκεί να το θελήσεις. 3 διαφορετικά πράγματα μπορούμε να εκφράσουμε χρησιμοποιώντας σε μία υποθετική πρόταση παρατατικό. Πάμε να δούμε και άλλα παραδείγματα. Αν με περίμενες θα ερχόμουν μαζί σου. Σημαίνει ότι δεν με περίμενες και έτσι δεν ήρθα μαζί σου. Ή ότι μάλλον δεν θα με περιμένεις και έτσι δεν θα έρθω μαζί σου. Ή ότι σου ζητώ ευγενικά να με περιμένεις. Αν με περίμενες θα ερχόμουν μαζί σου. Έλα, περίμενε με. Αν σε αυτή την πρόταση βάλουμε έναν δείκτη, μία λέξη, κάτι που να δείχνει ότι αυτό γίνεται τώρα, τότε όλο αυτό το θολό τοπίο ξεκαθαρίζει και καταλαβαίνουμε ότι μιλάμε μόνο για μία ευγενική παράκληση, για μία προτροπή. Δηλαδή, τι εννοώ, αν πω, αν με περίμενες θα ερχόμουν τώρα μαζί σου, αυτό το τώρα αποκλείει το παρελθόν, αποκλείει το μέλλον και ζητάω από κάποιον να με περιμένει για να πάω μαζί του. Άλλο αντίστοιχο παράδειγμα, αν έφευγες τώρα θα προλάβαινες την αρχή της παράστασης. Κάποιος θέλει να πάει στο θέατρο και βλέπει την ώρα που περνάει και εγώ τον προτρέπω να φύγει, να ετοιμαστεί και να φύγει γρήγορα. Γιατί αν φύγει τώρα θα προλάβει. Όμως λέω, αν έφευγες τώρα θα προλάβαινες την αρχή της παράστασης. Έλα, φύγε, θα προλάβεις. Άλλα παραδείγματα και να δούμε τι μπορεί να σημαίνουν. Αν ενδιαφερόσουν περισσότερο θα μάθαινες τι είχε συμβεί. Αυτό το είχε συμβεί μου μιλάει για το παρελθόν. Σημαίνει ότι κάτι συνέβη, κάτι έγινε και εσύ δεν ενδιαφέρθηκες να μάθεις. Όμως μπορεί να σημαίνει ότι σου το λέω αυτό και σε παρακαλώ να ενδιαφερθείς για να μάθεις τι έχει συμβεί, τι έχει γίνει. Τι δεν ήρθε να σε δει, εγώ αν ήξερα ότι είσαι εδώ θα ερχόμουν, εννοείται. Θα ερχόμουν να σε δω, θα σε συναντούσα. Αυτό σημαίνει, αφού έχω την πρώτη πρόταση, ότι είναι κάτι το οποίο έγινε και δεν αλλάζει. Και δείχνω απλά τη δικιά μου στάση σε κάτι που έγινε και που δεν αλλάζει. Και όμως λέω ότι αν κάτι συμβεί αντίστοιχο στο μέλλον, εγώ τι θα κάνω, θα έρθω να σε δω. Γιατί δηλώνω ότι αν ήξερα ότι ήσουν εδώ, θα ερχόμουν να σε δω. Αν μιλήσω για τον εαυτό μου και πω, αν διάβαζα θα έγραφα καλά στις εξετάσεις, αυτό μπορεί κανείς να το καταλάβει ανάλογα
με το τι λέμε, με την όλη συζήτηση, μπορεί να το καταλάβει με δύο τρόπους. Είτε ότι έγιναν οι εξετάσεις χτες και εγώ δυστυχώς δεν είχα διαβάσει και δεν έγραψα καλά. Ή αν από τη συζήτηση γνωρίζω ότι οι εξετάσεις είναι κάπου στο μέλλον, σημαίνει ότι πιστεύω ότι αν διαβάσω μπορώ να περάσω. Είναι μια πιθανότητα στο μέλλον ή κάτι που αποκλείεται γιατί αφορά το παρελθόν. Μπορεί όμως, εκτός από πιθανότητα στο μέλλον, να είναι και κάτι απίθανο. Γιατί μπορεί εγώ να δουλεύω πάρα πολλές ώρες και να μην έχω το χρόνο να διαβάσω. Βλέπω τις εξετάσεις μπροστά, βλέπω την ημερομηνία να πλησιάζει, βλέπω το χρόνο μου και λέω, τι να πω, δεν έχω χρόνο για διάβασμα. Αν διάβαζα θα περνούσα τις εξετάσεις, αλλά έτσι όπως βλέπω τα πράγματα, λίγο δύσκολο. Αν ερχόσουν στη γιορτή θα περνούσαμε ωραία. Αν συμπληρώσω εδώ ένα χτες, αμέσως δηλώνω ότι κάτι δεν έγινε, δεν ήρθε στη γιορτή. Αν βάλω ένα αύριο, αν ερχόσουν αύριο στη γιορτή, θα περνούσαμε ωραία, σημαίνει ότι πρόκειται για μελλοντική πράξη και αυτό μπορεί να σημαίνει ανάλογα με το τι γνωρίζω ότι είναι πιθανόν ή ότι είναι απίθανο. Για παράδειγμα, αν εγώ ξέρω ότι αύριο εκείνη την ώρα που είναι η γιορτή εσύ δουλεύεις και δεν μπορείς να φύγεις, σημαίνει ότι αυτό είναι κάτι απίθανο να γίνει στο μέλλον. Αν ερχόσουν θα περνούσαμε ωραία. Τι κρίμα που δεν μπορείς να έρθεις. Αλλά αν αυτός με τον οποίο μιλάω έχει δισταγμό, αν πρέπει να έρθει, αν δεν πρέπει να έρθει και εγώ θέλω να τον παροτρύνω να το κάνει, τότε αυτό σημαίνει ότι είναι κάτι πιθανό να συμβεί. Έλα αύριο στη γιορτή, αν ερχόσουν θα περνούσαμε ωραία. Το ξέρεις, πάντα περνάμε ωραία. Αν δεν βαριόμουν τόσο πολύ, θα ερχόμουν. Η απάντηση. Μπορεί επίσης να σημαίνει, αν η γιορτή έγινε χτες, ότι δεν ήρθα γιατί βαριόμουν. Αν η γιορτή είναι αύριο, μπορεί να σημαίνει ότι βαριέμαι μωρέ, βαριέμαι τις γιορτές. Όχι, δεν θα έρθω. Αλλά αν δεν βαριόμουν, θα ερχόμουν. Αν τις εξηγούσες, θα καταλάβαινε, είμαι σίγουρη. Σημαίνει είτε ότι δεν τις εξήγησες, γι' αυτό και δεν κατάλαβε και τι κρίμα, ή ότι είμαι σίγουρη ότι μπορεί αυτό να συμβεί, οπότε σε παρακαλώ κάντο, εξήγησέ της, θα καταλάβει. Αν τις εξηγούσες θα καταλάβαινε. Ή αν εσύ δεν έχεις την πρόθεση να το κάνεις και καταλαβαίνω ότι είσαι τέτοιος άνθρωπος που δεν δίνεις εξηγήσεις, τότε σημαίνει ότι αυτό είναι απίθανο να συμβεί στο μέλλον. Το ίδιο και αν προσπαθούσες θα τα κατάφερνες. Αν είναι χτες, δεν έγινε, αν είναι αύριο μπορεί να γίνει ή σε παροτρύνω, σε προτρέπω να το κάνεις, σε παρακαλώ, προσπάθησε, μπορείς να το κάνεις. Για να δούμε τώρα πώς θα λέγατε. Δεν είδα τηλεόραση και γι' αυτό δεν έμαθα τι συνέβη. Πώς θα το λέγατε αυτό χρησιμοποιώντας παρατατικό. Αν έβλεπα τηλεόραση θα μάθαινα τι συνέβη. Όμως δεν είδα τηλεόραση και δεν έμαθα τι συνέβη. Δεν ακούς αυτά που έχω να σου πω και γι' αυτό δεν καταλαβαίνεις τι εννοώ. Δεν ακούς και δεν καταλαβαίνεις. Αν άκουγες τι έχω να σου πω, θα καταλάβαινες τι εννοώ. Δεν ήρθες μαζί μας και έτσι έμεινες μόνη το Σαββατοκύριακο. Δεν ήρθες και έμεινες μόνη. Αν ερχόσουν μαζί μας, δεν θα έμενες μόνη το Σαββατοκύριακο, θα ήμασταν κάπου παρέα. Μπορείς να φύγεις τώρα και να προλάβεις το λεωφορείο.
αν έφευγες τώρα, θα προλάβαινες το λεωφορείο. Θα σας βάλω περισσότερες από αυτές τις προτάσεις, ώστε να φτιάξετε τις αντίστοιχες προτάσεις με τον παρατατικό. Μπορείτε επίσης να γράψετε δικές σας προτάσεις, ανακεφαλαιώνοντας. Ο παρατατικός χρησιμοποιείται στον υποθετικό λόγο, έτσι, το πρώτο μέρος της πρότασης και το δεύτερο με παρατατικό. Στην περίπτωση που μιλάμε για παρελθόν, κάτι που έγινε και δεν αλλάζει, αδύνατο δηλαδή να αλλάξει, κάτι που αφορά το μέλλον και που μπορεί να είναι απίθανο να γίνει ή μπορεί να είναι και πιθανό. Και σε αυτή την περίπτωση έχουμε μία προτροπή, σε προτρέπω να το κάνεις, ή μία παράκληση. Αν ήθελες, θα μπορούσες να το κάνεις. Σε παρακαλώ, κάντο. Αυτά για σήμερα. Εσείς τι θα κάνατε αν γνωρίζατε άριστα ελληνικά? Θέλετε να το γράψετε κάτω, μαζί με τις προτάσεις που θα σας βάλω και τις πιθανές δικές σας προτάσεις που θέλετε. Αυτά για σήμερα. Να είστε καλά, βγήκε λίγο μεγάλο νομίζω αυτό το βίντεο. Θα τα πούμε την επόμενη φορά, που ελπίζω να είναι την επόμενη εβδομάδα. Σας χαιρετώ για τώρα. Γεια σας.